Ενότητα 5, Aquats Toolkit. Το αυτόματο σύστημα διασφάλισης ποιότητας είναι ένα διετές πρόγραμμα Leonardo da Vinci με ανάπτυξη της καινοτομίας, το οποίο έχει ως στόχο να σχεδιάσει, να κατασκευάσει και να εφαρμόσει επιχειρησιακά εργαλεία για τη μέτρηση και τον έλεγχο των δικτών στο πλαίσιο ECAVET σε συνεργασία με τις ομάδες στόχους και τα ενδιαφερόμενα μέρη. Αναφέρεται σε θέματα εφαρμογής του πλαισίου ECAVET, Ευρωπαϊκό Σύστημα Διασφάλιση Ποιότητας στην επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση, στον τομέα του τουρισμού, ελέγχοντας τα μέσα σε επιχειρησιακούς διαγωνισμούς κατάταξης, σύμφωνα με συνεργατικές μεθοδολογίες και παρακολούθηση της εργασίας νέων εργαζομένων. Οι βασικές προκλήσεις του τουριστικού τομέα που αφορούν την επαγγελματική εκπαιδευτική κατάρτιση είναι συνδεδεμένες με την ανάγκη αύξησης της ποιότητας της κατάρτισης στον τουριστικό τομέα στην Ευρώπη, καθιστώντας τον πιο σχετικό με τις ανάγκες της αγοράς εργασίας. Η προσέγγιση πολλαπλών ενδιαφερόμενων μερών σε αυτό το πρόγραμμα διευκολύνει τη δημιουργία δυνατοτήτων για την κοινή χρήση και την σύγκριση πρωτοβουλειών. Αυτό θα οδηγήσει στην ανάπτυξη και εφαρμογή ενός εργαλείου μάθησης για τους ευρωπαϊκούς ενδιαφερόμενους φορείς επαγγελματικής εκπαιδευτικής κατάρτισης στον τουριστικό τομέα, παρέχοντας ένα κοινό πλαίσιο για να ανταποκριθούν σε αυτές τις ερωτήσεις. Το πρόγραμμα Aquats εξετάζει τον ως προτεραιότητα στόχο, οδηγεί σχεδία σε συγκεκριμένες κατευθυντήριες γραμμές που μπορούν να χρησιμοποιηθούν από εκείνους που εμπλέκονται στην επαγγελματική εκπαιδευτική κατάρτιση, ιδίως από τους παρόχους κατάρτισης. Το σύστημα επινοήθηκε έτσι ώστε να παρακολουθήσει την τήρηση των δραστηριοτήτων κατάρτισης καθώς και τη χρήση των δικτών ECAVET. Η εργαλειοθήκη Aquats χρησιμοποιεί ως βασικό σημείο αναφοράς και ως προς ενοιολογικές και λειτουργικές επιδόσεις τους 10 δείκτες ECAVET και μαθηματικές και ποσοτικές παραμέτρους που προτείνονται από το πλαίσιο ECAVET και τα εργαλεία του. Η εργαλειοθήκη Aquats Toolkit λειτουργεί ως εργαλείο για συλλογή δεδομένων, παρακολούθηση και ποσοτική ανάλυση, υποστηρίζοντας την ποιοτική ανάλυση. Η λειτουργία του είναι να βοηθήσει στη διαχείριση της ποιότητας των επιδόσεων των εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων. Επιτρέπει τη συλλογή και την οργάνωση δεδομένων επίδοσης κατάρτισης. Στη συνέχεια, μέσω της επεξεργασίας των δεδομένων, οργανώνει τις πληροφορίες και αναπτύσσει μια ποσοτική έκθεση και μια στατιστική ανάλυση για μια ποιοτική ανάλυση. Η εργαλειοθήκη Aquats Toolkit έχει ως στόχο να βοηθήσει τους παρόχους κατάρτισης και το φορέα για την παρακολούθηση, την αξιολόγηση και την εκτίμηση των επιδόσεων τους και το σύστημα διασφάλιση της ποιότητας με ιδιαίτερη προσοχή στη συμβατότητα και την επάρκεια με τις διατάξεις των δικτών ECAVET. Το πρόγραμμα Aquats έχει αναπτύξει ένα σύστημα εργαλείων που αποτελείται από δύο κύρια μέρη. Μία κατεύθυνση που θέλει να εφαρμόσει δείκτες στα πλαίσια του συστήματος διασφάλισης ποιότητας και ένα online λογισμικό που σας βοηθά να αξιολογήσει την απόδοση πάροχο κάτω. Το σύστημα εργαλείων Aquats Toolkit προσφέρει ενδείξεις και ένα ενοιολογικό μονοπάτι για να επαληθεύσει τη συμβατότητα και την επάρκεια των συστημάτων διασφάλισης ποιότητας με τους δείκτες ECAVET για να αξιολογήσει καλύτερα τις επιδόσεις σε διαφορετικό επίπεδο, σύμφωνα με το πεδίο ή τον τομέα του μέσου. Η κατευθυντήρια γραμμή Aquats αποτελείται από σύντομη εισαγωγή στο ECAVET, περιγραφή των ιδιαιτεροτήτων και των ειδικών θεμάτων που σχετίζονται με τον τομέα του τουρισμού και την περιγραφή της εργαλειοθήκης για την αξιολόγηση και την εκτίμηση των επιδόσεων σε σχέση με τους δείκτες ECAVET συμπεριλαμβανομένου ενός συνόλου οδηγιών. Η προσέγγιση των κατευθυντήριων γραμμών βασίζεται στην ανάπτυξη ενός αναλυτικής εξέτασης, παρακολούθηση, αξιολόγηση, αναθεώρηση του συστήματος οργανισμού παρόχου, στη διασφάλιση της ποιότητας και της απόδοσης υπό το πείσμα των 10 δικτών ECAVET. Η online διασύνδεση λογισμικού Aquats έχει δομηθεί ως μάσκα εισόδου δεδομένων για πληροφορίες και ποσοτικών δεδομένων σε καθορισμένα πεδία. Τα πεδία εισαγωγής έχουν σχεδιαστεί ως ερωτήματα-αιτήματα για δεδομένα και πληροφορίες σχετικά με το θέμα επιχειρησιακά κριτήρια. Τα επιχειρησιακά κριτήρια είναι μετρήσιμα χαρακτηριστικά, χρήσιμα για την ερμηνεία, την τελειοποίηση και την πλαισίωση του ποσοτικού περιεχομένου των επιχειρησιακών ορισμών,
ή για να δώσουν βελτιωμένα ποσοτικά κριτήρια των επιχειρησιακών ορισμών. Τα επιχειρησιακά κριτήρια είναι ακόμα λειτουργικές απαντήσεις στις κατευθυντήριες ερωτήσεις ΕΚΕΒΕΤ. Ο σχεδιασμός των επιχειρησιακών κριτηρίων είναι η κύρια επιστημονική αποστολή στην ανάπτυξη του συστήματος εργαλείων Aquats Toolkit. Οι πληροφορίες και τα δεδομένα μέσω της επεξεργασίας των δεδομένων θα παράγει αποτελέσματα με μορφή δίνοντας αριθμητικά και ποσοτικά μεγέθη και συνθετικές αναφορές χρήσιμες για την ποιοτική ανάλυση περιεχομένου. Να επεξεργαστούν τα δεδομένα και οι πληροφορίες για εκπαιδευτικά επιτεύγματα, ούτως ώστε να βελτιωθεί η ποιότητα της εκπαιδευτικής διαδικασίας, να ερμηνεύσουν τα ποσοστά σχολικής εγκατάλειψης κατανοώντας τους λόγους με βάση τα δεδομένα ποσοστά συμμετοχής, να υποστηριχθεί μια αποτελεσματική και επιτυχημένη ολοκλήρωση της εκπαίδευσης ως έναν από τους κύριους στόχους της ποιότητας στην εκπαίδευση και την κατάρτιση, να υποστηριχθεί η παροχή της κατάλληλης κατάρτισης συμπεριλαμβανομένων δραστηριοτήτων για τις μειονεκτούμενες ομάδες. Αυτά μπορούν να θεωρηθούν ως η πρώτη δέσμη των μέτρων βελτίωσης. Η εργαλειοθήκη Aquats Toolkit χρησιμοποιεί ως βασική αναφορά και ως προς την ενιολογική και λειτουργική απόδοση τους 10 δείκτες ΕΚΕΒΕΤ, τις μαθηματικές και ποσοτικές παραμέτρους όπως οι λειτουργικοί ορισμοί, που προτείνονται από τα εργαλεία επικοινωνίας ΕΚΕΒΕΤ και άλλες που θα αναπτυχθούν για να κάνουν πιο λεπτομερή ανάλυση. Το online λογισμικό Aquats έχει δομηθεί σε 3 μέρη: δεδομένα του φορέα, διαχείριση έργου και δείκτες ΕΚΕΒΕΤ. Κάθε χρήστης μπορεί να εισάγει δεδομένα για το Ίδρυμα Κατάρτισης ως τύπος Ιδρύματος, κύριοι διαπίστευσης, το σύστημα διασφάλισης της ποιότητας και άλλες πληροφορίες σχετικά με την εκπαιδευτική δραστηριότητα του αντικειμένου Ιδρύματος. Κάθε χρήστης μπορεί να δημιουργήσει ένα νέο πρόγραμμα που περιγράφει τα κύρια σημεία του μαθήματος, επιλέξτε τομέα, εισάγετε πληροφορίες σχετικά με κατοχυρωμένα ποσοστά, δασκάλους εκπαιδευτές, τους συνεργάτες του κάθε προγράμματος κτλ. Συλλέξτε πληροφορίες σχετικά με την ανάπτυξη της σταδιοδρομίας των συμμετοχόντων, περιγράψτε τους συμμετέχοντες κτλ. Όλα τα δεδομένα που εισάγονται στα πεδία του κάθε προγράμματος επεξεργάζονται για την παραγωγή δικτών δεδομένων ΕΚΕΒΕΤ. Αυτή η ενότητα σχετικά με τους δείκτες ΕΚΕΒΕΤ είναι οργανωμένη σε 2 μέρη. Το πρώτο, στην αριστερή πλευρά της διαφάνειας, παρέχει μία αναφορά χρησιμοποιώντας δεδομένα που έχουν εισαχθεί στο τμήμα διαχείριση έργου. Στο δεύτερο μέρος και στη δεξιά πλευρά υπάρχουν λειτουργικές ερωτήσεις σχετικά με τις κατευθυντήριες ερωτήσεις των δικτών ΕΚΕΒΕΤ. Το σύστημα παρέχει κλειστές απαντήσεις στις ερωτήσεις και δίνει αξιολόγηση σχετικά με την επάρκεια των απαντήσεων στο σύστημα ποιότητας ΕΚΕΒΕΤ. Πράσινο αν είναι εντάξει, κόκκινο αν όχι.